κοκκινοσκουφίτσα και η καρετίτσα. Μια φορά και ένα καιρό στην Ελλάδα, και συγκεκριμένα στην όμορφη Ζάκυνθο, ζούσε μια κοκκινοσκουφίτσα εδώ στο κερί, στο Κουμαρία το Λόκο. Κακός λύκος δεν υπήρχε, μόνο κυνηγοί, βαρκάριδες και φύλακες. Μια μέρα η μαμά της την φώναξε και της έδωσε ένα σακούλι με ζυμωτό και γιώτικο ψωμί, λάδι, τηχανόψωμο, φρύσες και τυρί ντόπιο. Να τα πάει στο παπά της στο Μαραθωνήσι, που δούλευε φύλακα στο Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Ζακύνθου. Το Μαραθωνήσι είναι ένα μικρό νησάκι στο κόλπο του Λακανά. Από τον Μάη μέχρι τον Οκτώβρη, εκτός από τους τουρίστες, το επισκέπτεται εδώ και πολλά χρόνια η θαλάσσια χελώνα καρέτα και γεννάει τα αυγά της. Ο μπαμπάς της πηγαίνει κάθε μέρα και προσέχει τις φωλιές, ενημερώνει τους τουρίστες για το τι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνουν στην παραλία. Εκείνη λοιπόν την ημέρα η μαμά της τη συμβούλεψε να πάει στη βάρκα που πάει κατευθείαν στο Μαραθωνήσι. Να μην βγάλεις το κόκκινο καπέλο, γιατί ο ήλιος είναι πολύ δυνατός εκεί. Να βάλεις αντιλιακό, να φοράς τα γυαλιά σου. Να μην κάνεις βουτιές με γεμάτο στομάχι. Της κοκκινοσκουφίτσας της άρεσε πολύ να πηγαίνει εκεί. Φόραγε το κόκκινο μαγιό της και έκανε βουτιές στα γαζοπράσινα νερά. Δεν είχε δει ποτέ τις καρετάκια, γιατί απαγορευόταν να κάθεται στο νησί μετά τη δύση του ηλίου. Όταν μεγαλώσει, θα ήθελε πολύ να γίνει και αυτή φύλακας στο Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Ζακύνθου. Ο μπαμπάς της ήταν τυχερός. Η κοκκινοσκουφίτσα κατέβηκε στη λίμνη Κερίου, πήρε το πρώτο καΐκι που έφευγε και αντί να πάει στο Μαραθωνήσι, πήγε πίσω στις σπηλιές. Έφτασε μέχρι τις Μυζήθρες. Εκεί, σε μια μικρή σπηλιά, ανάμεσα στις δύο Μυζήθρες, είδε τη Φώκια μονάχους μαζί με το μωρό της και κατάλαβε ότι δεν πήγαινε εκεί που της είπε η μαμά της. Η βάρκα ήταν γεμάτη τουρίστες που έβγαζαν φωτογραφίες και δεν μπορούσε να γυρίσει γρήγορα πίσω. Έπρεπε να περιμένει και ο μπαμπάς της ανησυχούσε πολύ. Ευτυχώς, για καλή της τύχη, ένας γλάς που πατούσε μαζί με την παρέα του πίσω από τη βάρκα την ήξερε πολύ καλά. Γιατί η κοκκινοσκουφίτσα με τον πιαγωγεία της μάζευαν κάθε χρόνο τα σκουπίδια από την παραλία και βάζανε μια ταμπέλα με τη φάτσα του μπροστά στο περίπτερο του κυρίου Κώστα. Ήταν ο γλάρος της παιδικής Χελμέπα. Την πήρε με τους τερούγες του και την πήγε στο Μαραθωνήσι. Τι ωραία που φαινόταν από ψηλά η θάλασσα. Και το Μαραθωνήσι έμοιαζε με τεράστια χελώνα. Wow! Όταν έφτασε, ευχαρίστησε το γλάρο και του υποσχέθηκε ότι πάντα θα προσέχει να μην υπάρχουν σκουπίδια στις παραλίες. Έδωσε το σακούλι στον μπαμπά και του εξήγησε τι είχε γίνει. Έκανε μια βουτιά στα γαζοπράσινα νερά με μεγάλη λακτάρα, περιμένοντας να έρθει το επόμενο καΐκι. Έτσι, όλοι εδώ στη Ζακυνθούλα έζησαν καλά και εμείς καλύτερα.